γεμίσω εγώ. Βεβαίως, θα σε αφήσω και να οδηγήσεις. Αλήθεια? Όταν κλείσει το δεκάρι. Α, ωραία. Πώς μπορώ να πείσω τώρα τους άλλους ότι αυτό ήταν ατύχημα? Μπάζ! Μπάζ! Χα! Ζεις! Είναι υπέροχο! Χα! Σώθηκα! Σώθηκα! Ο Άντι θα σε βρει εδώ. Θα μας πάει πίσω στους άλλους και μετά εσύ θα τους εξηγήσεις ότι αυτό που έγινε ήταν ένα μεγάλο λάθος. Εντάξει? Μπάζι! Θέλω να ξέρεις ότι παρόλο που προσπάθησες να με εξολοθρεύσεις, εμείς δεν είμαστε καθόλου εκδικητικοί στον πλανήτη μας. Α, ευτυχώς. Αλλά δεν είμαι στον πλανήτη μου. Άκουσες? Ναι. Εντάξει, έλα λοιπόν. Μήπως θέλεις ξύλο? Μπας, Lightyear προς διάσωση. Στάση. Στην πίτσα πλάνε! Ναι! Άντι! Δεν κατάλαβα ότι δεν ήμουνα μέσα. Μόνος. Είμαι μόνος, καουμπόι. Μπας Lightyear ημερολόγιο. Ο Σερίφης και εγώ βρισκόμαστε σε μεγάλο σταθμό ανεφοδιασμού. Βάση του συστήματος πλοήγησης είναι... Κάσε! Βούλωσέ το, ηλίθιε! Σερίφη, δεν είναι κατάλληλη ώρα για πανικό. Είναι η τέλεια ώρα για πανικό! Χάθηκα, ο Άντι έφυγε, θα μετακομίσουν σε 2 μέρες και για όλα αυτές εσύ! Τι! Εγώ φταίω! Αν δεν με πέταγες από το παράθυρο έξυπνε! Α, ναι! Και εσύ, αν δεν ερχόσουμε αυτό το ηλίθιο διαστημόπλιο για να πάρεις ό,τι πιο σημαντικό μου ανήκει! Πώς τολμάς να μου το λες αυτό! Εξαιτίας σου κινδυνεύει η ασφάλεια ολόκληρου του σύμπαντος! Ποια? Τι είναι αυτές οι μπουρδες? Αυτή την ώρα κάπου στα βάθη του γαλαξία, ο αυτοκράτορας Ζέργκ κατασκευάζει κρυφά ένα όπλο που είναι ικανό να εξοντώσει έναν ολόκληρο πλανήτη. Μόνο εγώ έχω πληροφορίες για το αδύνατο σημείο του. Και εσύ, φίλε μου, είσαι υπεύθυνος που άργησα στο ραντεβού με την αστροβάση. Είσαι παιχνίδι! Δεν είσαι ο Buzz Lightyear, είσαι ένα τίποτα! Είσαι ένα σήμαντο παιχνιδάκι! Είσαι ένα αξιολύπητο ανθρωπάκι και σε λυπάμαι. Αντίο. Α, ναι, στο καλό και να μας γράφεις! Άκουσε εκεί ραντεβού με την αστροφάση.